Αυτά συμβαίνουν μέσα στην καθημερινότητα και δεν μιλάει κανείς για αυτά. Νούμερο 1. Προσπέραση από τα δεξιά. Όλοι οι Έλληνες μηχανόβοι στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη συνήθως έχουμε την τάση, ειδικά όταν βιαζόμαστε, να κάνουμε προσπέραση από τα δεξιά. Αυτό έχω κάνει πάρα πολλές φορές και εγώ το παραδέχομαι. Είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Είμαστε εκτεθειμένοι όχι μόνο εμείς και οι πεζοί που βρίσκονται δίπλα στο πεζοδρόμιο, αλλά και τα αμάξια. Νούμερο 2. Διαβάσεις. Έχουμε την τάση όλοι στην Ελλάδα να μην σταματάμε στις διαβάσεις. Το έχω ξανακούσει αυτό και το είδα και με τα μάτια μου. Η μόνη πόλη που λειτουργεί νόμιμα και σωστά είναι τα Τρίκαλα. Όλοι οι πεζοί τρέμουν και φοβούνται πριν περάσουν το δρόμο. Και νούμερο 3. Αστείο αυτό που θα πω τώρα, έτσι. Φορέστε κράνος. Δεν γίνεται να μην φοράτε κράνος. Πλέον πρόστιμα είναι όχι απλά υπέρογκα. Δηλαδή, δίνεις τουλάχιστον $1,000. Αυτό είναι το λιγότερο. Σου αφαιρούν το δίπλωμα οδήγησης, μπορεί και για μόνιμα, τις πινακίδες για 1-2 μήνες τουλάχιστον. Παιδιά, υπάρχουν στη Θεσσαλονίκη ειδικά άπειρα άτομα που γνωρίζω και που βλέπω καθημερινά, οι οποίοι επανειλημμένα, σταθερά, δεν φοράνε κράνος. Και αναρωτιέμαι, δηλαδή, κάθε φορά που τους βλέπω, περνάνε ειδικά το βράδυ, δεν τους γράφει κανείς. Δηλαδή, πες, θες να σκοτωθείς, ρε φίλε. Θες να φας το κεφάλι σου. Δεν σε γράφουνε, ρε μπρο. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Άμα συμφωνείτε με αυτά που λέω.